Would you please take a card? Anyone at all? Του ζητάει να διαλέξει ένα χαρτί όποιο θέλει. Μισό λεπτό. Και να το δείξουμε στον κόσμο. Don't look at the monitor, you can look. Δεν κοιτάει ο Σον. Okay. I didn't see? Yes? Okay. I put your card back like this, into the deck. Το And I βάζει will do πίσω better. στα This χαρτιά. is the card. I will put it here, so it's safe in my pocket. Βάζει το χαρτί στην τσέπη του για να είναι ασφαλές. Can you hold your hand like this? I'm going to put this on top. Would you put your other hand right on top? Του ζητάει Very να βάλει nice. το άλλο χέρι του από πάνω. Now I put your card on top. Βάζει So την the κάρτα deck is του πάνω από inside, τα χέρια. your card on top. Η τράπουλα είναι από κάτω. I make your card disappear from here. Εξαφάνισε But το wait, χαρτί του από I will do εκεί. better. I will now find your card inside, Θα βρει το χαρτί του like μέσα από την this. τράπουλα. One card. Ένα This is χαρτί. it. Yes. Here comes the amazing part. Αυτό είναι, αλλά εδώ θα δείτε το εντυπωσιακό κομμάτι. I'm going to make the rest of the cards disappear between your hands. Θα κάνει τα υπόλοιπα χαρτιά να εξαφανιστούν ανάμεσα από τα χέρια του, ενώ ο Γρηγόρης τα κρατάει πάρα πολύ Holding tight? σφιχτά. Yes, yes. Oh, look, Yalino. Και έγινε γυάλινο. Γρηγόρη, περίμενε λίγο. Δεν τα κρατούσες. Τα κρατούσα. Τι Ρε παιδάκι μου, δεν το έχεις σφιχτά. Να δεις μετά πως τα άσφιξε ο Γρηγόρης να Από τα μην άσφιγγα. φύγουν. Και πώς τα πήρε. Δεν ξέρω ρε σειρά, είναι πως τα πήρε.